Καλώς ήρθατε στο δεύτερο Lightboard Lesson της εταιρείας Πυλώνες Ελλάς που αφορά την πλατφόρμα της Okta και το πώς μπορούμε να κάνουμε τη διαχείριση της ταυτότητας των χρηστών ευκολότερη και ασφαλέστερη. Στο πρώτο βίντεο δείξαμε ένα ρεαλιστικό σενάριο ενοποίησης των χρηστών δύο εταιρειών και το integration με τις εταιρικές εφαρμογές, καθώς και την εμπειρία του χρήστη όσο αφορά το Single Sign-On και το Multi-Factor Authentication. Στο σημερινό βίντεο θα συνεχίσουμε με το User Experience, δείχνοντας τρεις μεθόδους που μας προσφέρει η Okta για passwordless login. Η πρώτη μέθοδος περιλαμβάνει το Desktop SSO ή αλλιώς DSSO, δηλαδή όταν ένας χρήστης κάνει login στον εταιρικό υπολογιστή του και κάνει join στο domain, τότε αυτόματα και χωρίς να χρειάζεται να βάλει πάλι credentials, αποκτά πρόσβαση στις εταιρικές εφαρμογές. Η δεύτερη μέθοδος προϋποθέτει την εγκατάσταση ενός agent στον εταιρικό υπολογιστή που ονομάζεται FastPass και ο οποίος αναλαμβάνει αυτόματα να μας κάνει login στις εφαρμογές χωρίς να χρειάζονται ενέργειες από την πλευρά του χρήστη. Η τρίτη και τελευταία μέθοδος, αντί κωδικού, προϋποθέτει επιβεβαίωση από τον χρήστη είτε με δακτυλικό αποτύπωμα, είτε με push notification στο κινητό μας, είτε η εισαγωγή κάποιου OTP. Και οι τρεις αυτοί μέθοδοι αποσκοπούν στην απλούστευση της πιστοποίησης των χρηστών χωρίς εκπτώσεις ως προς την ασφάλεια. Η επιλογή της κατάλληλης μεθόδου εξαρτάται από το τι έχουμε σαν πολιτική πρόσβαση στην εταιρεία μας και τι επιθυμούμε να πιστοποιήσουμε πέρα από τον κωδικό που θα έχει απομνημονεύσει ένας χρήστης. Έτσι λοιπόν, για το DSSO, προϋπόθεση είναι ο υπολογιστής του χρήστη να είναι join στο domain, δηλαδή ο χρήστης να βρίσκεται στο γραφείο. Άρα πιστοποιούμε και το location. Στην περίπτωση του FastPass, έχουμε κάνει εγκατάσταση ενός agent στον εταιρικό υπολογιστή, άρα σε αυτή την περίπτωση πιστοποιούμε και το hardware του user, δηλαδή κάνουμε login με device trust. Για τη συγκεκριμένη μάλιστα μέθοδο, σε αντίθεση με το Desktop SSO, δεν είναι απαραίτητη η παρουσία ενός Active Directory ή κάποιου LDAP. Επίσης, από τη μεριά του Admin Console θα εμφανίζεται inventory με όλες τις συσκευές που έχουν εγκατεστημένο το FastPass και θα υπάρχει δυνατότητα κεντρικής διαχείρισης, όπως παραδείγματος χάρη το access ενός εταιρικού laptop ή smartphone να γίνεται suspend. Η τελευταία μέθοδος, αυτή του push notification, του OTP ή του δακτυλικού αποτυπώματος, προϋποθέτει αντί χρήσης κωδικού, μία πλέον ενέργεια του χρήστη. Πάμε να δούμε λίγο με μεγαλύτερη λεπτομέρεια το πώς δουλεύει η πρώτη μέθοδος που αναφέραμε, δηλαδή το Desktop SSO. Έτσι λοιπόν, έχουμε έναν χρήστη, ο οποίος βρίσκεται στο γραφείο. Ο χρήστης αυτός κάνει login στο PC του και ταυτόχρονα κάνει join στο domain. Έπειτα, ο χρήστης αυτός θα ανοίξει τον browser για να πάει στην Okta. Η Okta θα δει την IP του χρήστη και γνωρίζει ότι ο χρήστης έχει υπηρεσία DSSO παραμετροποιημένη και θα τον κάνει internally reroute. Στο επόμενο βήμα, η Okta θα του γυρίσει κωδικό 401 unauthorized για να τον κάνει challenge. Ο χρήστης λοιπόν, ο οποίος θα πρέπει σε αυτή την περίπτωση να αποδείξει στην Okta το ID του, θα επικοινωνήσει με το KDC. Ο KDC είναι ένα υποσύστημα του Active Directory και τα αρχικά σημαίνουν Key Distribution Center. Θα ζητήσει λοιπόν ένα Kerberos ticket. Ο KDC, ο οποίος γνωρίζει ότι ο χρήστης είναι join στο domain, θα του επιστρέψει το ticket της πιστοποίησης. Λαμβάνοντας το ticket, ο χρήστης θα το κάνει forward στην Okta.
Και τελευταίο βήμα, η Okta λαμβάνοντας το ticket θα ανοίξει ένα session και θα δώσει στον χρήστη access. Σε αυτό το σημείο θα παραδώσω στον Γιώργο Τσικιτάλη για να δείξει την εμπειρία του χρήστη και για τις τρεις αυτές μεθόδους passwordless login στην πράξη. Γεια σας και από εμένα. Πάμε να δούμε την εμπειρία του χρήστη με το Desktop Single Sign-On. Αρχικά θα κάνουμε login στον υπολογιστή μας. Και από το browser θα δοκιμάσουμε να κάνουμε login στις εταιρικές εφαρμογές μας. Συνδεόμαστε στο dashboard της Okta και βλέπουμε ότι παρότι έχει λήξει το session δεν μας ζήτησε κωδικό. Πάμε LinkedIn. Και Office Word. Όπως βλέπουμε, δεν χρειάστηκε password σε κανένα βήμα. Αντίστοιχα, από το διαχειριστικό, πάμε στο Security, Delegated Authentication και βλέπουμε το ενεργοποιημένο Agentless Desktop SSO. Ας δούμε και το FastPass τώρα. Να υπενθυμίσω ότι για το FastPass δεν χρειαζόμαστε Active Directory ή LDAP, παρά μόνο έναν client. Είμαστε στον υπολογιστή μας, όπου έχουμε εγκατεστημένο το Okta Verify. Ανοίγουμε το browser και πάμε να κάνουμε login στο User Dashboard της Okta. Επιλέγουμε το FastPass σαν μέθοδο login, επιβεβαιώνουμε το device και συνδεθήκαμε. Συνδεόμαστε και στο WordPress και είμαστε έτοιμοι. Τώρα στο διαχειριστικό βλέπουμε ότι κάτω από τα devices το laptop από το οποίο κάναμε login και επίσης βλέπουμε ότι έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε suspend ή deactivate. Τέλος, ας δούμε την πλήρη αντικατάσταση του password με ένα απλό push notification. Ανοίγουμε το browser μας και πάμε να συνδεθούμε στο dashboard. Επιλέγουμε σαν μέθοδο push notification και είμαστε μέσα χωρίς τη χρήση password. Στο σημερινό βίντεο δείξαμε την ευκολία χρήσης του passwordless login για την βελτιστοποίηση της εμπειρίας του χρήστη ή αλλιώς το frictionless login όπως είναι η τεχνική ορολογία. Με τα δύο αυτά βίντεο κλείνει ο κύκλος του user experience με την υπηρεσία της Okta και στο επόμενο βίντεο θα ασχοληθούμε με τα πλεονεκτήματα που προσφέρει η πλατφόρμα από την πλευρά του διαχειριστή, δηλαδή των IT admins. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας και φυσικά αναμένουμε τυχόν απορίες και σχόλιά σας. Να είστε καλά!